Κύριε Προϊστάμενε, έχω μια τρομερή ιδέα. Άντε πάλι. Άλλη μια τρομερή ιδέα για τον Μπέο. Πού το ξέρατε? Τι πράγμα? Τέλος πάντων, ήθελα να μιλήσουμε γενικά για την πόλη του Βόλου. Ποια είναι αυτή η πόλη του Κόλλου? Είναι στην Ελλάδα, η πρωτεύουσα του νομού Μαγνησίας. Α, ωραία. Σε κανένα τουριστικό νησί? Όχι, είναι στα ηπειρωτικά. Αλλά είναι παραθαλάσσια. Είπες υποβρυχία? Όχι ακόμα. Δεν βάριεσαι. Καλό ακούγεται. Πόσο την πουλάνε? Ξεκίναμε τα μισά και το παζαρεύουμε μετά. Δεν καταλάβατε? Εννοούσε να ενισχύσουμε τις δημοτικές εκλογές του Βόλου. Καλά, είσαι εντελώς λαμμένος. Κάνουν εκλογές τα παιδάκια στα δημοτικά. Και τι είναι για να θέλω ενίσχυση, σουτιέν? Αναφέρουμε στις εκλογές για δήμαρχο και δημοτικούς συμβούλους για τα επόμενα 5 χρόνια. Και ο Αχιλλέας Μπέος φαίνεται να έχει δύναμη στο Βόλο. Ωραία. Ας στηρίξουμε αυτό το Αχίλλειο Πέος. Όταν ποντάρεις στο φαβορί, σπανίως βγαίνεις χαμένος. Ναι, εκεί στηρίζεται όλο το στοίχημα. Όμως εγώ θα πρότεινα να στηρίξουν τον αντίπαλό του. Τι, παίζει παράγκα? Να ποντάρουν στο outsider και το μάτς να είναι στημένο? Όχι. Απλά ο Μπέος πρόκειται για αμφιλεγόμενη προσωπικότητα. Αυτό σημαίνει πως τον δίνει και τον παίρνει? Αυτό είναι αμφιφιλόφιλος. Και όχι, δεν είναι. Από όσο ξέρω δηλαδή. Τότε τι πρόβλημα έχει? Έχει μάλλον περίεργο βιογραφικό. Καταρχάς, είχε φύγει για πολλά χρόνια στην Αμερική. Και τι έκανε εκεί? Είχε εργαστεί σαν σωματοφύλακας και στο χώρο της εστίασης. Τι βλακίες είναι αυτές που λες? Δηλαδή τι, φύλαγε κατσαρόλες στην κουζίνα? Όχι, ήταν διαφορετικές δουλειές. Και στην Ελλάδα πώς βρέθηκε? Τον βαρέθηκαν οι Αμερικανοί και τον έστειλαν πίσω πακέτο? Όχι, μόνος του γύρισε. Για να κάνει τι? Το ίδιο. Αλλά συνεργάστηκε και με διάσημους τραγουδιστές. Στη συνέχεια μπήκε στον αθλητισμό. Μάλιστα, το 1996 έγινε αρχηγός του Πανιωνίου. Και έβαλε τους τραγουδιστές να παίζουν στον Πανηγυρώνιο. Στο περίπου. Το 2002 άλλαξε το όνομα της ομάδας σε Νέο Πανιώνιο για να διαγραφούν τα χρέη της. Και στη συνέχεια έβαλε για πρόεδρό της το ΛΕΠΑ. Τι λέπια και αηδίες είναι αυτά? Έβαλε για πρόεδρο τη μικρή Γοργόνα? Είναι το ψευδόνυμο του Λευτέρη Πανταζή, ενός Ελλήνου τραγουδιστή. Αν και πολλοί πιστεύουν πως ο Μπέος διοικούσε την ομάδα. Και πολύ καλά έκανε. Όταν έλεγα εγώ στο HR πως μας λείπει λίγη καλλιτεχνία στη διοίκηση, με βγάζαν τρελό. Εσείς θέλατε να προσλάβετε μία stripper στο διοικητικό συμβούλιο. Ακριβώς. Ξέρεις πόσο ενδιαφέρον θα αποκτούσαν τα meeting με τους μετόχους? Πάντως, η ενασχόλησή του με τις ομάδες δεν τελείωσε εκεί. Διοίκησε για λίγο την ομάδα του Ηρακλή και συνέχεια ανέλαβε τον Ολυμπιακό Βόλου. Και τι μας ενδιαφέρει που έχει πάρει σβάρνα τις ομάδες? Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι ότι έχει έκρηθμο χαρακτήρα και θεωρεί τον εαυτό του έναν απλό λαϊκό άνθρωπο. Και για τον Μπέο, λαϊκός άνθρωπος είναι αυτός που βρίζει και παίζει ξύλο. Δεν έχει κι άδικο. Έχεις πάει σε καμία λαϊκή τώρα τελευταία? Όλες οι γριές έτοιμες να πιαστούν στα χέρια είναι. Τι κάνετε εσείς στη λαϊκή? Βάζω στοιχήματα. Ποια θα πάρει το τελευταίο ραπανάκι? Πάντως ο Μπέος έχει προκαλέσει αρκετά προβλήματα. Μάλιστα, μία φορά είχε αποκαλέσει το Μάκη Ψωμιάδη Δήμετρη, αδερφή μου Μουστάκη. Ποιος είναι πάλι αυτός ο ψωμοτήρης? Αφήστε, αυτός είναι τρομερή ιδέα για μία άλλη φορά. Ακόμα δεν καταλαβαίνω τι πρόβλημα έχεις με αυτόν τον Μπούτσο. Μία χαρά άνθρωπος μου ακούγεται. Αυτοδημιούργητος και λέει τα πράγματα με το όνομά τους. Μα δεν έχει την ψυχραιμία και το τάκτ που χρειάζεται ένας δήμαρχος για να αντιμετωπίσει καταστάσεις. Αφήστε που έχει και προβλήματα με τον νόμο. Δηλαδή, από το 2011 έχει εμπλακεί σε ένα σκάνδαλο με στημένα παιχνίδια ποδοσφαίρου. Και μου έλεγες μετά πως δεν παίζει παράγκα. Τι περιμένεις? Πες του να βάλει μπρος για τα δημαρχίδια, αμέσως. Τι έπαθες? Τίποτα. Απλώς μόλις έκανα ένα τεράστιο λάθος. Και δηλαδή θέλετε να τον υποστηρίξουμε? Και βέβαια, τέτοια ταλέντα είναι κρίμα να πάνε χαμένα. Μα όπως σας είπα, έχει προβλήματα με τον νόμο. Και ακόμα και αν βγει δήμαρχος, μπορεί να καταδικαστεί. Και μέχρι τότε θα του αξίζει μια άδεια. Άδεια? Μα σας μιλάω για καταδίκη. Ναι, κάτι τέτοια έλεγε ο δικηγόρος μου στην υπόθεση της υπεξαίρεσης. Και τελικά, μια αδειούλα πήρα και έληξε το ζήτημα. Ναι, γιατί φύγατε από τη χώρα. Και ύστερα, οι μισοί μάρτυρες εξαφανίστηκαν και οι άλλοι μισοί έπαθαν μυστηριωδώς αμνησία. Ναι, είδες πώς τα φέρνει η τύχη? Αυτός όμως δεν θα χρειάζεται να πάει τόσο μακριά. Τι εννοείται? Στην Ελλάδα είναι. Να δώσει εκεί τα δημαρχίδια σε κανένα συνεργάτη του να του τα φυλάει. Και μόλις ξεκουραστεί λίγο, να έρθει να τα πάρει πίσω. Δεν μπορώ να αντικρούσω αυτή τη λογική. Και το κακό είναι πως μάλλον ούτε η ελληνική δικαιοσύνη θα μπορεί. Αλλά εμείς γιατί να τον υποστηρίξουμε? Γιατί είναι ο κατάλληλος άνθρωπος για τη δουλειά. Γιατί φοβάμαι να ρωτήσει τι εννοείται? Τόσους αγώνες θα έχει να τρέξει ο άνθρωπος. Και θα χρειαστεί γήπεδα. Ναι, και ξέρεις πόσο αναμένεται να ανέβουν τα ενίκια. Ενώ αν του τα νοικιάζει ο δήμαρχος σε μια καλή τιμή, όλοι βγαίνουν κερδισμένοι. Μα δήμαρχος θα είναι ο ίδιος. Ακριβώς. Μπέκος κερνάει, μπέκος πίνει.
Όμως τότε θα έχει τεράστια κέρδη από τα εισιτήρια, ενώ θα χάνει δημόσιο χρήμα. Αφήστε που θα υπάρχουν αντιδράσεις από το Δημοτικό Συμβούλιο. Ας τους βάλει και αυτούς στην ομάδα. Εννοείται να γίνουν και αυτοί μετοχοί. Γιατί όχι. Και αυτοί, και οι εργολάβοι, και οι προμηθευτές, ακόμα και οι συγγενείς του. Άλλωστε, όλοι καλοί χωράνε. Μα αυτό δεν θα το δεχτεί ο κόσμος. Σιγά. Το πολύ να κάνει εκεί και κανένα έργο για να ομορφύνει την πόλη. Κάτι είναι κι αυτό. Θα κάνει έργα ουσίας που θα αλλάξουν την ποιότητα ζωής των κατοίκων. Χι βέβαια. Είπα κι εγώ. Πες του να κάνει καμία πεζοδρόμηση, να βάλει κανένα λαμπάκι, να μαζέψει κανένα σκουπίδι, να βάψει ποδηλατόδρομο στην άσφαλτο, τέτοιες παπαριές και καθάρισε. Ακόμα κι έτσι, με το χαρακτήρα που έχει, μπορεί να προκαλεί τον κόσμο. Τι εννοείς? Μπορεί να αποκαλέσει τον Παπανδρέου. Όχι αυτόν με τα λεφτά. Τον λεφτά υπάρχουν. Μπορεί να τον αποκαλέσει χασισοπότη και βλαμμένο, που ντροπιάζει το όνομα της οικογένειας. Τι, άδικο έχει? Αφήστε που τέχνη θεωρεί μόνο την Πάολο και τον Παντελίδη και θα κοροϊδεύει τον Τεκήρικο. Και καλά θα κάνει. Αν δεν ήθελα να τον κοροϊδεύουν, ας μην τον έλεγαν και Κυρίκου. Ικανός είναι να προσπαθήσει να φτιάξει χριστουγεννιάτικη φάτνη με αληθινά ζώα. Κακό είναι να συμμετέχουν οι ψηφοφόροι του. Μα μπορεί να φτάσει σε σημείο να παίξει ξύλο μέσα στη μέση του δρόμου. Αφήστε που είναι πιθανό να την κατηγορήσουν και για σεξισμό. Αυτός είναι σεξιστής. Εκείνες είναι χοντρές. Τέλος πάντων, πες να γιορτάσει την ημέρα της γυναίκας σωστά και όλα θα πάνε καλά. Όταν εννοείται σωστά, να πει εκεί κανένα 2 αστιάκια. Μάλιστα, έχω και μερικά του προτείνω. Πάντως άστον να κάνει τα δικά του. Ξέρει αυτός. Αρκεί να υπάρχουν κάμερες. Τι εννοείται? Όσο μεγαλύτερο σοου κάνει, τόσο περισσότερο θα τον αγαπάνε. Ούτε αυτή τη λογική μπορώ να αντικρούσω. Πες του να βάζει τις κάμερες να τον ακολουθούν παντού. Ενώ κόβει πρόστιμα. Ενώ το παίζει αστυνομικός. Ενώ μαζεύει σκουπίδια. Και γενικότερα, ενώ φαίνεται πως κάνει έργο. Μα αυτό δεν φτάνει. Χρειάζεται να κάνει και πραγματικά έργα για την πόλη. Τι εννοείς? Η Ελλάδα κάθε καλοκαίρι έχει πρόβλημα με τις πυρκαγιές. Οπότε καλό θα ήταν, άμα γίνει δήμαρχος, να πάρει τα κατάλληλα μέτρα. Και τι να κάνει? Να πάει να κατουρίσει για να σβήσει τις φλόγες? Όχι, αλλά πολύ κοντά στην πόλη υπάρχει ένα πολύ σημαντικό στρατόπεδο με πυρομαχικά. Ας φροντίσει να μην φτάσει φωτιά μέχρι εκεί και γίνει ο Βόλος πεδίο μάχης. Σιγά, άλλωστε λίγο μπαμπουμ αρέσει στους Έλληνες. Βάλ τον εκεί να πει ένα «Ο Βόλος μάνα καίγεται» και καθάρισε. Μα άμα καεί η περιοχή θα είναι επιρρεπής και σε πλημμύρες. Τι πλημμύρες και αηδίες? Αφού στην Ελλάδα αυτά συμβαίνουν κάθε 16.000 χρόνια. Ναι, αλλά αν συμβούν 2 φορές μέσα σε 20 μέρες, τότε θα ξαναγίνει μετά από 32.000 χρόνια. Απλή στατιστική. Και άμα γίνει κάτι τέτοιο, πες του να πάει και να βάλει λαμπάκια στην πόλη. Γιατί? Για να έχει να λέει πως τους έχει αλλάξει τα φώτα. Μήπως θα ήταν καλύτερα να εφαρμόσει την πλημμυρικά έργα? Ποια? Λέμε τώρα. Καλά. Άμα η βροχούλα είναι λίγο πιο δυνατή από ό,τι περιμένουν, να βγει στον δρόμο και να φωνάζει τους κατοίκους να πάνε σπίτια τους. Δεν νομίζω πως θα βοηθούσε κάτι τέτοιο. Οι πλημμυροπαθείς θα αντιδράσουν και με το δίκιο τους. Αν τολμήσει να αντιδράσει κανένας, να του ρίξει μία φάπα όλη δική του. Και μετά τον κάνει να του ζητήσει και συγγνώμη από πάνω. Μα άμα το κάνει αυτό, δεν θα έχει καμία ελπίδα να ξανακερδίσει εκλογές. Ναι, καλά. Να δεις που θα τον ξαναψηφίσουν και θα πούν και ένα τραγούδι. Πάντως, αν γίνει καμία συμφορά και επανεκλεγεί, ίσως θα πρέπει να δούμε τι να κάνουμε με την ομοφοβία του. Τι, φοβάται το όμο? Ας πάρει τάι. Όχι, εννοώ τους ομοφυλόφιλους. Και τι μας νοιάζει να δεν του αρέσουν γυμναστές και χορευτές? Μα η Ελλάδα γίνεται πιο προοδευτική σε αυτόν τον τομέα. Σύντομα θα υπάρχουν άνθρωποι στην πολιτική που θα είναι ανοιχτά ομοφυλόφιλοι. Ναι, καλά, μέχρι να βγει τιούτος σε θέση εξουσίας, έχει ο Θεός.